3 Μαΐου 1481, πεθαίνει ο Σουλτάνος Μωάμεθ ο δεύτερος, ο επωνομαζόμενος Πορθητής. Ο Μωάμεθ ο δεύτερος γεννήθηκε στις 30 Μαρτίου του 1432 στην Αδριανούπολη, που τότε ήταν πρωτεύουσα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ήταν ο τρίτος γιος του Σουλτάνου Μουράτ του δεύτερου. Σε νηπιακή ηλικία η μη μουσουλμάνα μητέρα του πέθανε, οπότε ο Μωάμεθ ανατράφηκε από μία σύζυγο του Σουλτάνου, της σερβικής καταγωγής πριγκίπισσα Μάρα Μπράνκοβιτς. Σε ηλικία 2 ετών στάλθηκε στην Αμάσια, όπου διοικητής ήταν ο κατά 14 χρόνια μεγαλύτερος αδελφός του. Μετά από λίγα χρόνια ο μεγαλύτερος αδελφός του πέθανε και κανονικά τη θέση του θα έπρεπε να πάρει ο δευτερότοκος γιος του Σουλτάνου. Ωστόσο επιλέχθηκε ο Μωάμεθ που ήταν μόλις 11 ετών. Έτσι ο Μωάμεθ ορίστηκε διοικητής της Αμάσιας για να αποκτήσει εμπειρία στον τρόπο του διοικήν, σύμφωνα με τις πρακτικές της εποχής για τους Οθωμανούς πρίγκιπες. Την περίοδο αυτή ο Μωάμεθ πλαισιώθηκε από πλήθος χριστιανών και μουσουλμάνων δασκάλων, γεγονός που συνετέλεσε αποφασιστικά στη διαμόρφωση του χαρακτήρα του. Διδάχτηκε κυρίως φιλοσοφία, μαθηματικά, γεωμετρία και ιστορία, καθώς και την Ισλαμική θεολογία και νομολογία, ενώ μιλούσε άπτεστα 6 γλώσσες: λατινικά, ελληνικά, ιταλικά, σερβικά, αραβικά και περσικά. Η διδασκαλία της Ισλαμικής νομολογίας επέδρασε καταλυτικά στο Μωάμεθ, αφού γαλουχήθηκε με το καθήκον να ανατρέψει τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία κατακτώντας την Κωνσταντινούπολη. Μόλις έναν χρόνο αργότερα πέθανε και ο δευτερότοκος γιος του Σουλτάνου, οπότε ο Μωάμεθ χρήστηκε διάδοχος του θρόνου. Το 1444, ο Σουλτάνος παραιτήθηκε από το θρόνο του υπέρ του Μωάμεθ που ήταν μόλις 12 ετών. Ωστόσο ο Μωάμεθ πλαισιώθηκε από μία ομάδα πασάδων, που υποτίθεται ότι θα το συμβούλευε στα ζητήματα διακυβέρνησης, αλλά τα μέλη αυτής άρχισαν να ανταγωνίζονται μεταξύ τους. Έτσι παρουσιάστηκε κυβερνητικό κενό στην Οθωμανική διοίκηση, ξέσπασαν αναταραχές στην πρωτεύουσα, Οθωμανοί αξιωματούχοι στασίασαν και οι Ούγγροι βρήκαν την ευκαιρία να εξεγερθούν. Τελικά 2 χρόνια αργότερα, το 1446, ο Μουράτ επανήλθε στον Οθωμανικό θρόνο και επέβαλε την τάξη, ενώ ο Μωάμεθ, αν και διατήρησε τον τίτλο του Σουλτάνου, ενεργούσε μόνο ως κυβερνήτης της Αμάσιας. Ένας από τους λόγους που ο Μουράτ αποφάσισε να επανέλθει στην ενεργό δράση, εκτός για την επιβολή της τάξης στο εσωτερικό του κράτους, ήταν για να αποτρέψει το πρώιμο σχέδιο του Μωάμεθ να επιτεθεί στην Κωνσταντινούπολη, θεωρώντας ο Μουράτ ότι ένα τέτοιο στρατιωτικό εγχείρημα θα αποδυνάμωνε για την ώρα την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το 1447 ο Μωάμεθ σε ηλικία 15 ετών απέκτησε τον πρώτο του γιο, τον Βαγιαζή τον δεύτερο, που αργότερα θα γινόταν και αυτός Σουλτάνος. Τα χρόνια εκείνα ο Μωάμεθ δεν διατηρούσε καλές σχέσεις με τον πατέρα του, επειδή δρούσε μάλλον ανεξέλεκτα σε πολιτικά και προσωπικά ζητήματα. Στις 3 Φεβρουαρίου του 1451 ένας αγγελιοφόρος από την Αδριανούπολη κατέφθασε στην Αμάσια πληροφορώντας τον Μωάμεθ για τον θάνατο του πατέρα του. Ευθύς αμέσως ο Μωάμεθ ανέβηκε στο άλογο του και καλπάζοντας φώναξε: «Όποιος με αγαπάει, ας με ακολουθήσει», και κατευθύνθηκε προς την πρωτεύουσα για να ανέλθει στον Οθωμανικό θρόνο για δεύτερη φορά. Μία από τις πρώτες ενέργειες του Μωάμεθ ήταν να στραγγαλίσει το 8 μηνών νέο παιδί του πατέρα του, τον Αχμέτ, ώστε να μην υπάρξει διεκδικητής της εξουσίας του. Ο 19χρονος Σουλτάνος έσπευσε να διαμηνήσει σε όλους τους ξένους αντιπροσώπους ότι θα τηρούσε όλες τις συμφωνίες ειρήνης που είχε συνάψει ο πατέρας του τα προηγούμενα χρόνια. Όμως οι χριστιανικές αυλές νόμιζαν ότι ο νεαρός Σουλτάνος ήταν ανίκανος και σύντομα θα ανατρεπόταν. Αυτό το λάθος έκανε και ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας Κωνσταντίνος Παλαιολόγος ο 11ος. Τα τελευταία χρόνια ο δεύτερος εξάδελφος του Μωάμεθ, ο Ορχάν Τσελεμπί, βρισκόταν υπό την προστασία των Βυζαντινών Αυτοκρατόρων και οι Οθωμανοί όφυλαν να στέλνουν ετησίως 300.000 αργυρά νομίσματα, ώστε ο Ορχάν να παραμένει υπό περιορισμό στην Κωνσταντινούπολη και να μην διεκδικήσει τον θρόνο της Αδριανούπολης. Την ίδια χρονιά που ο Μωάμεθ ανήλθε στο θρόνο, ο Παλαιολόγος απέτησε τον διπλασιασμό αυτού του χρηματικού ποσού, οπότε ο Μωάμεθ άδραξε την ευκαιρία για να στραφεί εναντίον της Κωνσταντινούπολης.
Έτσι αρνήθηκε όχι μόνο τον διπλασιασμό του ποσού, αλλά δεν κατέβαλε ούτε το αρχικό ποσό και διέταξε την πολιορκία της βασιλεύουσας. Ταυτόχρονα ξεκίνησε η ανοικοδόμηση του Ρουμελί Χισάρ, ενός ισχυρού κάστρου στην είσοδο του Βοσπόρου και απέναντι από τη βασιλεύουσα. Η κατασκευή του διήρκεσε 7 μήνες και η ύπαρξή του είχε καταλυτικό ρόλο στην πτώση της Κωνσταντινούπολης. 2 χρόνια αργότερα η βασιλίδα των πόλεων θα κυριευόταν από τις Οθωμανικές ορδές του Μωάμεθ. Αξίζει να σημειωθεί ότι στην υπεράσπιση της Κωνσταντινούπολης συμμετείχε και ο Ορχάν Τσελεμπί με τους 600 Οθωμανούς άνδρες του. Ο παλαιολόγος σκοτώθηκε υπερασπιζόμενος την πόλη, ενώ λίγες ημέρες αργότερα, ο Ορχάν Τσελεμπί συνελήφθη και εκτελέστηκε κατά την προσπάθειά του να διαφύγει από την Κωνσταντινούπολη μεταμφιεσμένο σε καλόγερο. Η κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης εκπλήρωσε την Ισλαμική προφητεία, σύμφωνα με την οποία ήταν προϋπόθεση για την έλευση της Ισλαμικής Αποκάλυψης. Μετά την άλωση, ο Μωάμεθ διεκδίκησε τον τίτλο του Καίσαρα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η αξίωσή του αυτή δεν έγινε αποδεκτή από τον Πάπα, αλλά αναγνωρίστηκε από την Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία, επικεφαλής της οποίας ήταν ο Γενάδιος Σχολάριος. Ο Γενάδιος ορίστηκε πρώτος πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως μετά από την άλωση και ήταν ένθερμος πολέμιος του Ρωμαιοκαθολικισμού, ενώ είχε καταστεί ο δεύτερος μεγαλύτερος γεωκτήμονας στην αυτοκρατορία μετά τον ίδιο τον Σουλτάνο. Αμέσως μετά ο Μωάμεθ έθεσε σε εφαρμογή το σχέδιο του για την ολοκληρωτική κυριαρχία των Οθωμανών από τα Βαλκάνια μέχρι τον Εφράτη ποταμό. Το 1454 ξεκίνησε την κατάκτηση της Σερβίας, η οποία ολοκληρώθηκε 5 χρόνια αργότερα. Ακολούθως, κατέλυσε το Δουκάτο των Αθηνών το 1456 και κατέκτησε το Δεσποτάτο του Μοριά στην Πελοπόννησο το 1460 και την Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας το 1461. Έτσι και τα τελευταία ίχνη των Σταυροφόρων και των Βυζαντινών επί της Βαλκανικής Χερσονήσου και της Ανατολίας απορροφήθηκαν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης χάρισε τεράστια δόξα και κύρος στο Μωάμεθ, ο οποίος 10 χρόνια μετά την άλωση επισκέφτηκε την τοποθεσία της αρχαίας Τρίας και καυχιόταν ότι είχε εκδικηθεί τους Έλληνες για λογαριασμό των Τρώων κατακτώντας τους Βυζαντινούς. Η ισχυρότερη ίσως αντίδραση στα σχέδια του Μωάμεθ προήλθε από την Τρανσιλβανία, όπου ηγεμόνευε ο Βλάντο τρίτος, γνωστός και ως Δράκουλας. Μάλιστα παραλίγο ο Μωάμεθ να θανατωθεί από τα ίδια τα χέρια του Δράκουλα. Τελικά κατόπιν προδοσίας οι δυνάμεις του Δράκουλα ιτήθηκαν και η Βλαχία κυριεύθηκε το 1462. Ο δε Δράκουλα σκοτώθηκε στα τέλη του 1476 και το πτώμα του κατατεμαχίστηκε και διασκορπίστηκε ανά την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το επόμενο έτος από την κατάκτηση της Βλαχίας, ο Μωάμεθ κυρίευσε το βασίλειο της Βοσνίας, που κατέστη η δυτικότερη επαρχία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το ίδιο έτος ξέσπασε και ο πρώτος Ενετοτουρκικός πόλεμος με αφορμή την παροχή ασύλου από πλευράς των Ενετών σε έναν αλβανικής καταγωγής Οθωμανό υπήκο που καταζητείτο για κλοπή. Ο πόλεμος αυτός διήρκεσε 16 χρόνια και νικητής αναδείχθηκε η Οθωμανική Αυτοκρατορία, κερδίζοντας το μεσοδιάστημα τον Μοριά, την Εύβοια, την Αλβανία και άλλα. Οι επεκτατικοί πόλεμοι του Μωάμεθ συνεχίστηκαν και τα επόμενα χρόνια προς Ανατολή και Δύση, εισβάλλοντας ο Οθωμανικός στρατός ακόμα και στο Ιταλικό Οτράντο. Στα ζητήματα εσωτερικής πολιτικής, ο Μωάμεθ εκτός από την αποκατάσταση του Ορθόδοξου Πατριαρχείου προέβη και στην ίδρυση του Μεγάλου Εβραϊκού Ραβινάτου, καθώς και του Αρμενικού Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως. Στόχος του ήταν η εκ νέου ισχυροποίηση της βασιλεύουσας, που θα επιτυχανόταν με την επιστροφή των παλαιών κατοίκων της, που την είχαν εγκαταλείψει πριν από την άλωση, καθώς και με τον επικισμό της με νέες ισχυρές οικογένειες όλων των θρησκειών και δογμάτων. Επιπλέον παραχώρησε στους υπηκόους του ένα σημαντικό βαθμό θρησκευτικής ελευθερίας, υπό την προϋπόθεση ότι αυτοί θα δήλωναν υπακοή στην εξουσία του, ενώ έδωσε τη δυνατότητα στους Βόσνιους Φραγκισκανούς να κυκλοφορούν ελεύθερα εντός της αυτοκρατορίας και να ιδρύουν ναούς και μονές. Πέρα τούτων, ο Μωάμεθ έθεσε τα θεμέλια για τη θεσμική μεταρρύθμιση της Οθωμανικής διακυβέρνησης. Ειδικότερα, στα χρόνια των προκατόχων του, η αυλή του Σουλτάνου, το λεγόμενο ντιβάνι,
αποτελείται από μέλη αριστοκρατικών οικογενειών που αν και δεν είχαν πολλές αρμοδιότητες, ήταν περισσότερο πιστά στα προσωπικά του συμφέροντα παρά στον ανώτατο ηγέτη του κράτους. Ο Μωάμεθ λοιπόν έδωσε τεράστιες αρμοδιότητες στα μέλη της αυλής του, η οποία όμως έκτοτε θα απαρτιζόταν από τους πλέον έμπιστους ανθρώπους του στενού του κύκλου. Αυτό είχε ως συνέπεια ο Σουλτάνος να μην είναι πλέον εύκολα προσβάσιμος, ούτε από τους κατώτερους αξιωματούχους του κράτους, ούτε από τους ξένους πρέσβεις, αφού όλες οι σχετικές αρμοδιότητες είχαν κατανεμηθεί στα μέλη της αυλής του. Συνάμα επέβαλε έναν γραφειοκρατικό τρόπο διοίκησης που θα λογοδοτούσε μόνο σε εκείνον, ενώ άρχισε να παγκιστρώνει τους λόγιους από τα ιεροδιδασκαλία και να τους εντάσσει στο κρατικό σύστημα. Πολιτισμικά ο Μωάμεθ συγκέντρωσε Ιταλούς και Έλληνες καλλιτέχνες, ανθρωπιστές και λόγιους στην αυλή του, διέταξε τη μετάφραση της Αγίας Γραφής στα τουρκικά, δημιούργησε μια κορυφαία βιβλιοθήκη με έργα Λατίνων, Ελλήνων και Περσών συγγραφέων, ίδρυσε ένα πανεπιστήμιο και ξεκίνησε την εκ νέου ανοικοδόμηση της Κωνσταντινούπολης, ώστε να καταστεί η νέα Οθωμανική πρωτεύουσα. Αυτή η φιλοδυτική πολιτισμική προσέγγιση του Μωάμεθ μπορεί να χαρακτηριστεί και σαν πολιτικό όχημα για να καταδείξει στους δυτικούς ηγεμόνες ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία θα μπορούσε να είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ της Ανατολής και της Δύσης, ούτως ώστε οι δυτικοί ηγεμόνες να πάψουν να τον αντιμετωπίζουν εχθρικά. Ωστόσο, όλες αυτές οι προσπάθειες για τη δημιουργία ενός δυτικότροπου προφίλ της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τερματίστηκαν με τον θάνατο του Μωάμεθ και την ανάρρηση του Βαγιαζίτου II στον Οθωμανικό θρόνο που ήταν υπέρμαχος του συντηρητικού Ισλαμισμού. Στην προσωπική του ζωή, ο Μωάμεθ ο Πορθητής απέκτησε 4 γιους και 4 κόρες, ενώ είχε 8 συζύγους. Επίσης είχε ιδιαίτερη έφεση στους όμορφους νέους αριστοκρατικής καταγωγής και γι' αυτόν τον λόγο η αυλή του μεριμνούσε για την αγορά τέτοιων νέων που στελέχωναν το χαρέμι του. Μάλιστα ιδιαίτερο πάθος έτρεφε για τον μικρότερο αδελφό του Δράκουλα, τον Ραντού τον τρίτο τον επωνομαζόμενο Ωραίο, που κρατούσε ως όμηρος το χαρέμι του, καθώς και για τον υποτελή δούκα των Αθηνών Φραγκίσκο τον δεύτερο Ατζαϊόλη. Τελικά μετά από 30 χρόνια βασιλείας, στις 3 Μαΐου του 1481, ο Μωάμεθ ο Πορθητής πέθανε σε ηλικία 49 ετών κατόπιν ολιγοήμερης ασθένειας και ενώ προετοίμαζε μία ακόμα εκστρατεία για την κατάκτηση της Ρόδου. Ο χριστιανικός κόσμος χαρακτηρίζει τον Μωάμεθ ως έναν αιμοδιψή τύραννο, ενώ οι Τούρκοι ως ένα κορυφαίο ήρωα και ευεργέτη του έθνους τους. Όσον αφορά τα αίτια του θανάτου του, πιθανολογείται ότι δηλητηριάστηκε από τον πρωτότοκο γιο του, τον Βαγιαζή τον δεύτερο.